παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Παίζουμε και σήμερα είμαστε μύγες. Παίζω. Ναι, δεν ξέρω. Ωραία, λοιπόν, ξέρω ήδη τι πρέπει να κάνουμε. Πρώτον θα αλλάξουμε το όνομά μας. Τέλος. Ωραία. Τώρα πάμε. Τώρα είμαστε καλά. Τώρα. Έλα. Πού είναι? Ναι, τον έβαγα. Ωραία. Πάμε. Ο στόχος είναι να βγούμε πρώτοι. Αυτό. Πάμε από εκεί. Ναι. Ωραία. Go το lobby. Τώρα πάμε. Ωραία, πάμε. Τώρα πάμε να τους τσιμπήσουμε όλους. Βίτσι! Αλλά πάντως είναι πολύ περίεργο παιχνίδι. Όχι! Revive, διαφήμιση. Ωραία, πάτησα ξανά revive. Ξανά revive. Τώρα πάμε σε αυτόν εδώ. Όχι! Ωραία, έλα. Go το lobby. Έλα. Ναι. Το έφαγα. Ωραία, έλα. Πάμε. Όχι αυτό. Ωραία. Τέλεια. Πάμε. Πάμε να τον πάμε. Εν τω μεταξύ, αν θέλετε να το κατεβάσετε και εσείς, ναι. Όχι. Ωραία. Πάμε. Όχι, game over. Πάμε πάλι. Έλα. Ναι. Πάμε. Ναι. Το έφαγα με τέταρτος. Ναι. Όχι τώρα. Ωραία. Κάτσε. Το όνομα γιατί είναι ακόμα αυτό εδώ. Τι είναι αυτό? Όχι.
Λοιπόν. Πάμε. Τώρα. Κοίτα εδώ. Ωραία. Best no wife. Και αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, like, εγγραφή και γεια.